Αλάι μαλάι, χαιρετίζω όλο τον κόσμο. Είμαι ο Γιώργος Ορφανίδης και θα ακούσετε το καινούριο μου τραγούδι με τίτλο «Παιδεία τραγωδέστεν». Στη λύρα είναι ο Αντώνης Νικηφορίδης, στίχους έχει γράψει ο Γιάννης Κοσμίδης και η μουσική είναι του Νίκου Σαββίδη. Κυρίες και κύριοι, καλή ακρόαση. Παιδεία τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε, πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Την τραγωδίαν ένταμαν αρχινέστεν κι αυτόν το λέγνε παρακάθ και μου χαπέτ γουρέψτεν κι αυτόν το λέγνε παρακάθ και μου χαπέτ γουρέψτεν. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε, πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε. Στην καρδιάν τραγώδες τα πετέστεν, σεβδάδες και πονέματα σωμάτια πεστερέστεν, σεβδάδες και πονέματα σωμάτια πεστερέστεν. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε, πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε. Τα μυστικά, το κυλαλί το στόμα, παραδεσμιγουεύεται, όλα θα τρώει το χώμαν. Παραδεσμιγουεύεται, όλα θα τρώει το χώμαν. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε, πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε, πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Πόσο μικρόν είναι η ζωή, όλο εράτερεστε. Παιδιά τραγωδέστε και τα μανούλ χορέψτε. Το τραγούδι «Παιδεία τραγωδέστερ» συμπεριέχεται στη νέα δισκογραφική δουλειά του Νίκου Σαββίδη με τίτλο «Ο διπορικός στον πόντο».